Και μάλιστα είναι έτοιμος ο Παυλάκης. Πάμε για τη δεύτερη πτήση της ημέρας. Masters of Disaster. Ούψ. Τσάω, θυμηθούμε ρε. Κατεβάσε, retracks να μου κάνεις. Πάνω από ένα χρόνο. Πάνω εις πάνω. Τι πόμπος είναι αυτός? Σκατέστρου. Σκατέστρου, όπως λέει και ο Φιλοθέου. Πώς το λένε? Σπαέξτρουμ, κάτι. Θα μας το γράψει τώρα, μην αγχώνεσαι. Θα μας το γράψει στα comments. Έλα πάμε, comments. Παυλάκι μου, ράτερ. Θέλει ράτερ. Ράτε. Έλα πάει ο Παυλάκης, ετοιμάζεται. Και μάλιστα είναι μέσα στο νερό. Να σηκωστεί. Αρέσκει μου φαίνεται τα vibration ρε. Μια χαρά είναι ρε. Έλα ένα touch and go. Κάτσε να δούμε το αεροπλανάκι, Κωστάκι μου. Και ένα χρόνο να βγάλουμε, Κωστάκι μου. Τα vibration δεν έφυγαν, Κωστάκι μου. Τα vibration είναι εκεί. Πρέπει να ξανασπίξουμε, Κωστάκι μου. Και να μπες πάνω η πέσα να τα κρατά ρε Παύλη. Πάει πάνω, Άστε πίσω βάρη. Πολλά εύστημα. Ενώ αέρας. Κόψε κινήσει ρε. Έβαλα λίγο πίσω η μπαταρία από ό,τι έπρεπε. Γιατί Παυλάκι μου κάνεις τώρα. Είμαι σκατομοντελιστής και δεν σημείωσα που έβαλα η μπαταρία. Είσαι chair modeler. Τώρα που πετά ο Παυλής ρε, μόνο μιας εμπετά ο Παυλής. Να δω και σπάσε πιο εύκολα να γελώ και ο μέρες, α. Θέλω να δω κολλιά κλικς γιατί... Άντε εδώ και κλικς. Timer έβαλες. Εδώ κολλιά κλικς down. Λείψε η θάλασσα ρε Παυλή. Yes! Καγκουρό. Δεν μας κάνει έτσι ο Φράγκος. Ασύλα ρε. Θέλει μου να πετάς και λέει αλέ. Εγώ θέλω να με το λέει. Αν θέλεις. Να με δω σε γες ρε. Ασύλα ρε. Και os πυλώνες. Ο κρυθάλασσας στο σκανί θέλετε μου και διάβλους μητσούς. Αχα. James Katana. James? Ah, Jim. Ναι. Rolling circles. Έλειψε. Τι ήταν. Μιλούμε πολλά, δεν μας κοφτεί. Στα βίντεο, ο Λουκής μου. Γιατί μιλώ πολλά, ευκαλώ τον ουρανό. Αλλά αφού κρατούμε παρέα το άστρα ρε. Ο άστρα μου τώρα να πιάει σιταροπούλαν και την κοκακόλα του Φάντα να μου πίνει. Τι πιστεύεις. Ο Άστρας, Ναι. ο Άστρας την ώρα που θωρεί τα βίντεο απαντά μας και πίσω. Καλά, μπορεί να απαντήσει την άλλη εβδομάδα. Μιλάμε τα βίντεο. Ναι, αλλά δυνατός ο άστρα μου ρε. Να μην κάτσει. Άντε ρε Παύλη. Έχουμε λίγες τοπουσίες. Το κάτσιμο για μέλα όννησε.
πιπ. Κάτι μετράζει εκείνο. Δεν το έβαλα να μου μιλάει ρε. Γιατί ήταν πριν να βάλω τα χρησιμοποιήσω τα Σάββατος. Τι landing ήταν αυτό? Φάτε φέρτο τώρα. Ρε, ποδάρε, ποδάρε. Αυτό εγκλώνει ρε. Α, είναι εσύ ράτερ μες στο νερό. Όχι. Αν μ' άφησα ο αέρας ενός. Άντε ρε Παύλη, κλιάσε λίγο ρε. Κωστάκι μου το κέρατος. Τόσο διάβλο δαμέ, πήραν το τζαμέ. Τόσο διάβλο. Out of bounds. Out of? Bounds. Α, Θυμάσαι το μπάσκετ που παίζαμε κάποτε? ναι, εκτός γραμμής. Και ναι, ο Παυλάκης μόλις επέτασε. Εμπέτω ρε εγώ. Μια χαρά. Chairman.